σας παιδιά, Blue Dragon εδώ και σήμερα θα δείτε fidget spinner. Όπως βλέπετε από όλους τους YouTuber, όπως βλέπετε και παντού. Και λοιπόν αυτά. Θα σας δείξω απλά το fidget spinner μου που εγώ αγόρασα. Λοιπόν, πάμε. Αυτό είναι το fidget spinner, κάνει νομίζω πολύ θόρυβο, δικό μου τουλάχιστον. Και θα προσπαθήσω να κάνω μερικά κόλπα. Πάμε. Ωραία, πάμε. Θα κάνει πολύ θόρυβο, σίγουρα. Νομίζω έχετε καταλάβει τι θέλω. Τουλάχιστον γύρισε. Το έκανε. Περιμένετε λίγο. Ωραία. Θα σας δείξω και ένα κολπάκι. Βασικά θα σας δείξω κόλπα. Θα σας δείξω κόλπα πώς να το γυρνάτε. Πανεύκολα είναι. Πρώτα απ' όλα αυτό το κρατάμε έτσι. Το γυρνάτε. Πρώτο. Δεύτερο, το κρατάτε με τα δύο δάχτυλα, αυτά εδώ. Έτσι, και τα γυρνάτε. Και τρίτο και το τελευταίο εδώ πέρα, αυτό είναι αναλόγως τι θα έχετε. Άμα έχετε τέτοιο που εδώ πέρα έχει μια τρύπα, βάζετε το χέρι. Βάζετε το γυρνάτε πέρα εδώ. Πώς? Το πατάτε και κάνετε το γύρο. Και μετά το κάνετε κάπως και έτσι το βάζετε. Εδώ. Και λοιπόν, δεν ξέρω. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!